Τα θηλαστικά μπορεί να είναι τεράστια όσο αυτές εδώ οι φάλαινες ή μικροσκοπικά όσο αυτό εδώ το μικρό ποντίκι. Τα θηλαστικά μπορούν να φωνάζουν δυνατά όπως αυτό εδώ το μαϊμουδάκι ή να είναι ήσυχα όπως αυτός εδώ ο σκατζόχυρος με τις αιχμηρές ακίδες. Παρόλο που είναι διαφορετικά μεταξύ τους τα θηλαστικά, έχουν ορισμένα κοινά χαρακτηριστικά που πρέπει να γνωρίζουμε ώστε να μπορούμε να τα αναγνωρίζουμε και να τα διαφοροποιούμε. Όλα τα θηλαστικά γεννιούνται από τη μήτρα της μητέρας τους. Τα πρώτα στάδια της ζωής τους τρέφονται με γάλα, θυλάζουν, το οποίο παίρνουν δηλαδή από το στήθος της μητέρας τους, όπου βρίσκονται οι μαστικοί αδένες. Και γι' αυτό ονομάζονται θηλαστικά. Τα θηλαστικά έχουν δόντια μέσα στο στόμα τους και χείλη γύρω τους, ώστε να μπορούν να τρώνε και να πίνουν γάλα. Τα περισσότερα θηλαστικά καλύπτονται με μαλλιά ή τρίχωμα. Και όλα τα θηλαστικά αναπνέουν με τους πνεύμονές τους, ακόμα και αν ζουν στη θάλασσα. Όπως για παράδειγμα, αυτά εδώ τα δελφίνια που έρχονται στην επιφάνεια για αέρα. Η θερμοκρασία του σώματος των θηλαστικών δεν εξαρτάται από το αν είναι κρύο ή ζεστό έξω το περιβάλλον, επειδή μπορούν να διατηρούν τη δική τους εσωτερική θερμοκρασία. Σχεδόν όλα τα θηλαστικά είναι χερσαία, όπως για παράδειγμα οι καμήλες και οι αγουάροι. Μερικά ζουν στη θάλασσα και ονομάζονται θαλάσσια θηλαστικά, όπως τα δελφίνια και οι φώκες. Υπάρχει ακόμα και ένα υπτάμενο θηλαστικό, οι νυχτερίδες, και είναι το μόνο θηλαστικό που πετά. Τα θηλαστικά έχουν 4 άκρα, τα οποία διαφέρουν ανάλογα με το που ζουν. Τα θηλαστικά που ζουν στην ξηρά έχουν πόδια ώστε να μπορούν να περπατούν και να τρέχουν όταν χρειάζεται και να πηδούν και μερικές φορές ακόμα και να ανεβαίνουν. Τα θαλάσσια θηλαστικά έχουν πτερύγια ώστε να μπορούν να κολυμπούν πολύ γρήγορα και τα υπτάμενα θηλαστικά τέλος έχουν φτερά για να πετούν στον ουρανό. Οι άνθρωποι είναι επίσης θηλαστικά. Ανάλογα με το τι τρώνε τα θηλαστικά, μπορούν να ταξινομηθούν σε διάφορες ομάδες. Τα φυτοφάγα τρώνε μόνο φυτά και τα δόντια τους είναι ειδικά σχεδιασμένα για αυτό. Τα άλογα, τα πρόβατα και τα λάμα είναι φυτοφάγα θηλαστικά. Μερικά φυτοφάγα θηλαστικά ονομάζονται και μυρικαστικά. Αυτά τα θηλαστικά καταπίνουν το φαγητό τους χωρίς να το μασίσουν. Το αποθηκεύουν στο στομάχι τους και όταν το θέλουν το ξαναφέρνουν στο στόμα τους και το ξαναμασούν για να το χωνέψουν ξανά. Αγελάδες, χαμηλοπαρδάλεις και κατσίκες είναι μυρικαστικά. Σαρκοφάγα θηλαστικά είναι τα θηλαστικά που τρέφονται με σάρκες άλλων ζώων. Τα δόντια τους είναι μεγάλα και χμηρά για κυνήγι και σκίσιμο της τροφής τους. Παμφάγα θηλαστικά λέγονται αυτά που τρέφονται τόσο με κρέας όσο και με φυτά. Οι αρκούδες, οι πίθηκοι και οι άνθρωποι είναι παμφάγα θηλαστικά. Τα θηλαστικά λοιπόν είναι ζωηρά, στα πρώτα στάδια της ζωής τους τρέφονται μεγάλα από το στήθος της μητέρας τους, έχουν πνεύμονες για να πνέουν, η θερμοκρασία του σώματός τους δεν εξαρτάται από το περιβάλλον στο οποίο βρίσκονται και ανάλογα με την τροφή που τρώνε μπορεί να είναι φυτοφάγα, σαρκοφάγα ή παμφάγα.